πραγματάκι με την κάμερα, το οποίο λύθηκε. Περιστέρι Δέλεμπορ που είναι στην επίθεση, 4-0 το σκορ. Πάσα για τον Τάτσι με σχολή, το οποίο προσποιήθηκε. Δραχόπουλος είναι εκεί για να πάρει το επιθετικό rebound και να κερδίσει και το φάουλ στη συνέχεια από τον Παυλάκο. Φάουλ νούμερο 2 αυτό για τους γηπεδούχους. Βαγενά στην επαναφορά. Ψάχνει επιλογή, αλλά θα γίνει παράβαση. Και η μπάλα περνάει στα χέρια τον Λεπουδιάρη τον Ιωπίνη, τον επίθεση με τον Πετράκη. Είναι ο Πατάκας και θα εκτελέσει για δύο και θα το βάλει κιόλας. Στο 6-0 πλέον οι Αλεπουδιάριδες, οι οποίοι είναι οι μόνοι που έχουν βρει τη σκορ μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Πορτογαλί συνεχίζουν την αναζήτηση τους για τους πρώτους πόντους στο μάτς. Δρακόπουλος, Δαλέουσα στον Τάτσι. Δρακόπουλος θα εκτελέσει για τρεις, η μπάλα στο σιδερό. Συνέχεια πέρασε εκτός. Πριν προλάβει ο Παύλου. Ακόμα μια ανεκμεταλλευτή ευκαιρία για, για την Περιστέρη Τρέλεμπορκ, η οποία παραμένει στο 0. Πάσα πέρασε. Έγινε το κλέψιμο όμως από τον, τον Παύλου, ο οποίος κρατάει τώρα. Θα οργανώσει αυτός την επίθεση της ομάδας του. Πήγε προς τα μέσα, από τα αριστερά, δεν μπορεί να εκτελέσει σωστά. Ο Πατάκας φεύγει μπροστά και άφησε την κατάλληλη στιγμή τον Πετράκη, ο οποίος θα εκτελέσει για το 8-0. Πολύ όμορφη ασίστ από τον Πατάκα. Σέρβιρε σχεδόν έτοιμο καλάθι στο σπίτι του. Και ήρθαν οι δύο πόντοι για τους Αλεπουδιάριδες. Δρακόπουλος τώρα. Ακή πάσα δεν είναι τόσο καλή για τον Τάτσι. Έχει φύγει μπροστά ο Πετράκης, θα πάει σε αυτόν την μπάλα και εμένα καλά φυσάν σε προπόνηση, θα σκοράρει για το 10-0. Κάτι που αναγκάζει τους φιλοξενούμενους να καλέσουν time out. Συνέχεια στο μάτς, έπειτα από το time out της Περιστέρη Τρέλεμπορκ, η οποία δεν έχει ξεκινήσει και τόσο καλά το παιχνίδι. Στο 10-0 βρίσκεται το σκορ, 5-55 ακόμα. Πριν το φινάλι της πρώτης περίοδου. Στην επίθεση τώρα οι Αλεπουδιάριδες με τον Πατάκα. Έχει φόρη πάνω από τον ίδιο, αλλά θα κάνει βήματα. Παύλου δίνει συνέχεια στο μάτς, Δρακόπουλος. Δρακόπουλος. Έγινε το κλέψιμο από τον Πετράκη. Είναι και αντιαθλητικό φαουλ. Εξήγησε και από τον ρέφερι. Και τώρα ο Πετράκης είναι στην γραμμή των βολών. Μέσα η βολή με το 11-0. Βάζει και την δεύτερη για το 12-0 και η μπάλα παραμένει στα χέρια των γηπεδούχων. Ένα τρίποντο από το πλάι, άκουσε όμως από τον Παυλάκο. Παυλάκοπουλος έφυγε η μπάλα από τα χέρια του. Η κατοχή είναι για τον μπάλα είναι για τους Πορτοκαλί τελικά, καθώς παραδέχτηκε ο Χατζη Αντωνιάδης ότι έβγαλε εκείνο την μπάλα. Το
τώρα ο Βαγγένας τα λέει με τον ρέφερι. Ενώ θα γίνει και η αλλαγή από την πλευρά των Αγαπηδιάριδων, ο Μπέσης περνάει για πρώτη φορά στο μάτς. Βαγγένας έτοιμος να επαναφέρει. Παύλου. Μια δύσκολη προσπάθεια και θα κερδίσει και το φάουλ. Φάουλ θα τον στείλει στην γραμμή των βολών. Έτοιμος για την δεύτερη. Στο hit. Ούτε τώρα θα καταφέρουν να ανοίξουν το σκορ οι φιλοξενούμενοι από την πλευρά τους. Πατάκας πήρε τα βήματα, σκόραρε κιόλας. 14-0 παρακαλώ. 4-38 ακόμα για την ολοκλήρωση του πρωτοκαλέπτου. Το κλέψουμε από τον Πετράκη, πέρασε και τον αντίπαλό του. Βάλε και μια πάσα στον Παυλάκο. Πατάκας γυρίζει, θα σηκωθεί υπό πίεση, δεν το βάζουμε στο καλάθι. Μαγενάς, ωραία αλλάξη κατεύθυνση. Με το δεξί χέρι όμως δεν θα εκτελέσει σωστά. Ευκαιρία, προσποίηση και φάουλ στην συνέχεια. Λίγο έλειψε να πετύχει το καλάθι ο Μαγενάς, όμως θα βολευτεί με τις δύο βολές. Χατζη Αντωνιάδης και πάλι στο παρκέ για τους Αλεπουδιάριδες. Πήρε την θέση του Γιουβανάκη. Μαγένας θα πέτυχε το πρώτο πόντο της Περιστέρη Τρελεμπούρ στο μάτς. Τα 4-1 πλέον το σκορ, Βαγγένας έτοιμος και για τη δεύτερη. Την οποία θα βάλει κιόλας και αυτή, 14-2 πλέον. Μιλιώνης τώρα στο μάτς, παίρνει την θέση του Βαγγένα, ο οποίος θα καθίσει να πάρει και δύο ανάσες. Πετράκης αφήνει την μπάλα να κυλήσει. Πατάκας. Άστοχο το δίποτο. Πάλι πάλι στα χέρια του Πατάκα, ο οποίος θα κάνει μια πολύ δυνατή πάσα. Για αστοχή δεν μπορούσε να βρει κάποιο συμπαίκτη. Παύλου. Παύλου προσποιήθηκε και βρήκε το καλάθι για το 14-4. Αριστερά στον Πατάκα, Χατζη Αντωνιάδης του δίνει και πάλι νεολομόναχος. Εκείνος θα εκτελέσει για τρεις, αλλά δεν θα το βάλει. Τα τσισμάτεψε και άφησε τώρα στον Δρακόπουλο. Πιέζεται ψηλά τον Πατάκα. Για δύο πόντους άστοχο το σούτ του Δρακόπουλου. Πετράκης. Πατάκας πήρε. Και πάλι ο Πετράκης μπάλα πάει έξω στον Χατζη Αντωνιάδη. Γιολιδάκης, δύσκολη προσπάθειά του, δεν μπόρεσε να βρει στόχο. Παύλου, ενώ πήγαμε στο τελευταίο τριλεπτό της πρώτης περίοδου, με τα αριστερό χέρι έφτασε μέχρι το τέλος, δεν μπόρεσε να το αφήσει παρά στο καλάθι. Χατζη Αντωνιάδης τώρα σειρά του να φύγει στην άλλη πλευρά. Πάρει και την προσπάθεια ο ίδιος, Πετράκης πήδηξε ψηλότερα. Άφησε στον Πατάκα, πήρε τα βήματα εκείνος. Ο Δρακόπουλος τώρα στον Παύλου, ο οποίος έγινε στον εφηδιασμό και εκμεταλλεύεται την ευκαιρία του για το 14-6. Πετράκης. Πετράκης. Ένα σούτ από το πλάι, άστοχο όμως από τον Βέση. Ο ίδιος προσπάθησε να μαζέψει, αλλά τον πρόλαβε ο Μιλιώνης. Παύλου. Πέρασε η πάσα, κράτησε όμως ο Παύλου. Τζιντζας για τρεις, δεν το βάζει. Ευκαιρία, νέα ευκαιρία
διαφημιδιασμό τον Αλεπουδιάρη, τον Πετράκη στα κοπέα αντικανονικά όμως από τον Παύλου, ο οποίος θα λέει με τον Τάτσι για την φάση νωρίτερα. Ζητάει κίνηση από το συμπαίκτη του, ο οποίος έμεινε στάσιμο στην επίθεση της First Elite Red Bull λίγο πριν. Πετράκη τώρα στη γραμμή. Ήταν από το δεύτερο ομαδικό των φιλοξενούμενων. Άσχετη πρώτη βολή. Ανοίγει τη δεύτερη. Δεν προλάβει την μπάλα ο Χατζη Αντωνιάδης. Με τα χέρια αυτού χαρασεκτός. Δρακόπουλος. Πέρασε από τον Πετράκη με τη βοήθεια και του Τσίντζα, ο οποίος έδωσε το screen. Πάσα πίσω από την πλάτη, αλλά καθόλου καλή για τον Παύλου. Έγινε το λάθος εδώ για τους φιλοξενούμενους. Πετράκης. Πιέζει ο Δρακόπουλος, τον πέρασε. Προσπάθησε ο ίδιος να βρει συμπαίκτη, αλλά η μπάλα έμεινε και πάει. Ήρθε και πάλι στον Πετράκη, ο οποίος με ένα αεροπλανικό εκεί στα σκοράρει για το 16-6. Πολύ δύσκολο καλάθι από τον παίκτη των Αλεπουδιάριδων. Παύλου, αυτό στον Δρακόπουλο. Θα το πάρει το σούτ εκείνος και θα το βάλει κιόλας. 16-9. Μένουμε σιγά σιγά και στο τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Πετράκης πάει αντίθετα από το screen. Φτάνει κοντά, δεν μπορεί να σκοράρει. Αλλά σε πορτοκαλί χεριά. Παύλου αφήνει και πάλι στον Δρακόπουλο για να κατεβάσει εκείνος. Τάτσις. Φτάνει κοντά, μπορεί να εκτελέσει. Συνδυασμός εδώ με τον Πετράκη, τον ακολουθεί ο Παύλου, δεν μπορεί να τον σταματήσει και θα σκοράρει ο Πετράκης για το 18-9. 27 δευτερόλεπτα ακόμα στην πρώτη περίοδο. Δρακόπουλος, Τάσης εκεί για να του δώσει το screen, Τσίντζα σπήρε. Αυτά δεξιά, δεν είναι καλή εκτέλεση, στημένη μπάλα και πάλι στα δικά του χέρια. Τάτσι στη νέα ευκαιρία της Περιστέρη Τρέλεπορ, Καλάτσαλο και το δικό τελείωμα, 8 δευτερόλεπτα τώρα. Πέσης, γυρίζει, πυροβολιδάκι στα 2 δευτερόλεπτα, στο 1 ο Πετράκης θα εκτελέσει για 3, δεν θα το βάλει. Και έτσι ολοκληρώνεται το πρώτο δεκάλεπτο με το σκορ να δείχνει 18-9. Και το δεύτερο δεκάλεπτο του παιχνιδιού. 18-9 το σκορ, μπροστά οι Αλεπουδιάριδες από το ξεκίνημα του μάτς. Οι γηπεδούχοι έχουν τα ενία. Καλέζος, θα χάσει την μπάλα τα χέρια του Τσίντζας. Θα κάνει το φαουλ στον Μπέση. Νωρίς το πρώτο ομαδικό από την πλευρά των φιλοξενούμενων. Πάει ο Μπέσης πίσω για να επαναφέρει. Ο Παυλάκος θα πάρει για να οργανώσει αυτή την επίθεση των Αλεπουδιάριδων. Μπέσης φτάσε κοντά, δεν σκοράρει όμως. Τσίντζας μάζεψε, άφησε στον Δρακόπουλο. Δρακόπουλος πάει από τα δεξιά, αλλά βρήκε στο πλάι του ταμπλό. Γιολιδάκης τώρα. Θα πίσω από την πλάτη για τον Μπέση, ανενόχλητος θα εκτέλεσε εκείνος για 3, συμπάλα στο σίδερο. Μιλιώνης, περνάει ο ίδιος στο κέντρο. Άφησε τώρα στον Δρακόπουλο. Τσίντζας είναι κοντά του, προσπαθεί να του φτιάξει χώρο. Παλεύτες στον Δαλέζο, ο οποίος προσπαθεί κάνει σκηνής για να βρει λίγο χώρο, δεν του επέτρεψε όμως ο Χατζη Αντωνιάδης. Παυλάκος, φτάσε κοντά, κατέβασε το χέρι του ο Δρακόπουλος, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, το 19 που έχει κάνει το φάουλο ο Δρακόπουλος. Και είναι το δεύτερο αυτό της Περιστέρη Τρέλεμπουργκ. Τώρα θα έχουμε αλλαγή για τους Πορτοκαλί με τον Παύλου να περνάει στο μάτς. Παίρνει τη θέση του Δρακόπουλου. Παυλάκος θα βάλει την πρώτη βόλη, 19-9.
το συν 10. Πλέον η διαφορά στον Κιλέα, στον Κιλέα, επιθετικό rebound έπειτα από την δεύτερη άστοχη βολή του Παυλάκου, ο οποίος έχει και πάλι την μπαλά στα χέρια του. Θα επιχειρήσει ένα σουτ τριών πόντων, δεν το βάζει όμως. Παύλου. Πάει μόνος του όλο το δρόμο, 19-11. Παυλάκος. Σουτ για δύο πόντους, άστοχος από τον Διώτη. Τελειώνει τώρα. Πήρε ο Παύλου, βρίσκεται στα δεξιά, ο Διώτης είναι μπροστά του. Γαλέζος, και πάλι στον Παύλου. Θα εκτελέσει για τρεις αυτός. Μπαλά στο σίδερο, ο Παυλάκος αφήνει την μπάλα να καταλήξει στο αγωνιστικό χώρο. Δύο αλλαγές τώρα για τους αλεπουδιάριδες, Πετράκης επιστρέφει στο μάτσο όπως και ο Πατακάς. Ενώ από την άλλη πλευρά περνάει και πάλι στο παρκέ ο Τάτσης για την Περιστέρη Τρέλεμπορντ, στη θέση του Τσιντζά. Γιολιδάκης. Πετράκης. Σουτ για τρεις πόντους από τον Παυλάκο. Αδίψε ο Μιλιώνης με την rebound. Παύλου. Βαγενάς. Ζητάει την κίνηση από τον Δαλέτο, ο οποίος τώρα θα γίνει ο αποδέκτης. Λύστηκε από δύο ο Δαλέτος. Συνεχίζεται κανονικά η φάση. Τάτης θα κάνει ένα άτσαλο τελείωμα. Και ο ίδιος δεν το πιστεύει. Το πόσο να κατελήσει τη φάση. Πετράκης από την άλλη θα στοχίσει. Ναι, ευκαιρία. Κατεβάζει το χέρι του Παύλου και κάνει το φάουλ. Επάνω στον Πατακά. Βόλες τώρα για τους αλεπουδιάριδες. Ας έχει στην πρώτη βολή. Παραμένει το 19-11. Χάνει και την δεύτερη. Τάτσης θα καθαρίσει. Βαγενάς. Παύλου. Κάνει βήματα. Προσπάθεια του εκεί να αποστάρει τον Γιολιδάκη. Έχασε την ισορροπία του και έκανε την παράβαση. Πετράκης. Γιολιδάκη θα εκτελέσει για τρεις. Δεν παίρνει το καλάθι, Μιλιώνης μάζεψε. Άφησε στον Παύλου. Παύλου πήγε κοντά. Εδώ σε ίσως την προσπάθειά του μάζεψε ο Παυλάκος, ο Πατάκας το σχωρείται. Τώρα θα αφήσει αριστερά στον Παυλάκο. Θα σηκωθεί εκείνος από την πίεση του Βαλέζου, είναι ξεχασμένος στην άλλη πλευρά ο Παύλου. Τώρα επιστρέφει η άμυνα, δεν μπορεί να το σταματήσει ο Παυλάκος, καλά και φαουλ. 19-13, Παύλου και Παυλάκος, οι πρωταγωνιστές στη συγκεκριμένη φάση. Και θα πάει στη γραμμή τώρα ο παίκτης της Περιστέρη Τρέλεμπορκ για τη συμπληρωματική βολή, η οποία μπορεί να ρίξει τη διαφορά στους 5 πλέον. Άστοχη όμως η βολή, παράμενε το 19-13 στο σκορ. Πετράκης. Βέσης άφησε στον Γιολιδάκη. Πέρασε η πάσα του. Και πάλι αλεπουδιάριδες στην επίθεση. Να θα γίνει ακόμα μια λάθος πάσα. Παύλου. Και πάλι θέλει να χτυπήσει με μια γρήγορη επίθεση ο Παύλου και θα τα καταφέρει και πάλι εξίσου καλά. 19-15 πλέον στους 4 πόντους. Πέφτει διαφορά. Και έτσι έχουμε και time out από την πλευρά των γηπεδούχων. Συνέχεια στη δράση, έπειτα από το time out των αλεπουδιάριδων, οι οποίοι βλέπουν τώρα την Περιστέρη Τρέλεμπορκ να έχει μειώσει την απόσταση στους 4 πόντους, 19-15 και στο σκορ. Πέσει σάφης έξω. Πατάκας, πατά γερά,
σε κεφάλι στον Μπέση, εκείνος θα αναλάβει μια εκτέλεση από τα αριστερά, αλλά είναι άστοχη. Μπορούν να πλησιάσουν ακόμα περισσότερο εδώ οι φιλοξενούμενοι. Δρακόπουλος μπροστά του, ο Γιωβανάκης, ο Παρασόν Τάτσι τώρα και από εκεί στον Δαλέζο και πάλι Τάτσις. Στην 6, τα 2 δευτερόλεπτα, κάτι πρέπει να εκτελέσει, προλαβαίνει στο Τσάκο Παύλου, όσο δεν θα πει το καλάθι όμως. Πατάκας. Στέκεται, θα πάρει την εκτέλεση. Rebound στα χέρια των γηπέδουχων, οι οποίοι παραμένουν στην επίθεση με τον Πετράκη. Έχει πάρει θέση ο Πατάκας. Πάνω λίγο να γίνει το γλέψιμο από τον Παύλου, κλείστηκε από δύο παίκτες των Αλεπουδιάριδων και απομένει ένα δευτερόλεπτο μόλις για τους γηπεδούχους για να εκδηλώσουν επίθεση. Να δούμε αν θα προλάβουν να κάνουν κάτι. Πήρε, πρόλαβε το ρολόι, αλλά αυτό είχε τελείως ο Πατάκας. Παγενάς. Τατσίς. Βαλέζος ερχόταν με φόρα, δεν μπορούσε να πάρει την πάσα. Πατάκας. Πάει μόνος του. Με τη βοήθεια του ταμπλό προσπάθησε. Έχει και δεύτερη ευκαιρία, δεν θα την εκμεταλλευτεί ούτε αυτή. Παύλου θα βγει τώρα στο ένας με έναν. Θα πάρει τα βήματα, θα πετύχει το καλάθι 19-17 πλέον. Στο δίποντο. Τώρα το μάτς. 3-25 ακόμα μέχρι την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Πετράκης για 3. Είναι άστοχος παρά τις καλές του υποθέσεις που είχε το σουτ. Δρακόπουλος σε ευκαιρία ήταν να εσωφαρίσουν, ήταν να περάσουν ακόμα και μπροστά με ένα τρίποντο οι φιλοξενούμενοι. Βαλέζος για την εσωφάριση, η οποία δεν θα έρθει. Χειροκροτήματα από τον Τσίτζα. Παρά το άστοχο σουτ. Πατάκας. Λιβανάκη σου δώσει ξανά, τώρα θα πάει μπάλα στην πέση. Και ο Λιδάκης θέλει να πλησιάσει, συγκρούεται και με τον Βαγένα, δεν υπάρχει κάτι μεμπτό. Γιουβανάκης θα κάνει το βήμα πίσω, αστοχή και αυτός. Δυσκολεύονται αρκετά στις τελευταίες φάσεις να βρουν σκόρ οι γηπεδούχοι. Μια μακρινή πάσα χρειάζεται νομίζω εδώ από τον Βαγένα. Και έτσι χάνουν ακόμα μια ευκαιρία οι φιλοξενούμενοι να ισοφαρίσουν είτε να προσπεράσουν. Αντιαντωνιάδης και πάλι στο μάτς για τους Αλεπουδιάριδες. Πετράκης. Ο Φλάκος τον πέσει. Δίστασε εκείνος αρχικά, το πήρε στην συνέχεια, μάζεψε ο Δαλέζος. 2-20 ακόμα στη δεύτερη περίοδο. Παύλου. Τον σταματάει με φαουλ ο Μπέσης. Δεν έχουμε και νέα διακοπή για time out. Συνέχεια στο μάτς, 2 και 12 ακόμα απομένει στο δεύτερο δεκάλεπτο. Δρακόπουλος. Για να εκτελέσει για 3 την εκπνοή, θα δώσει το προβάδισμα στην ομάδα του. 19-20 πλέον. Προσπέρασμα με αυτή την τρίποντη εκτέλεση του Δρακόπουλου για την Περιστέρη Τρέλεμπορκ για πρώτη φορά μπροστά στο μάτι φιλοξενούμενοι. Πατάκας. Καλή άμυνα από τους Πορτοκαλί. Μέσης από τα δεξιά. Δεν μπορεί να εκτελέσει σωστά. Δαλέζος μαζεύει και καθαρίζει τη φάση. Δρακόπουλος. Τάτσις, αυτός τον Βαλέζο για 2 από μέση απόσταση. Χλατσοτό θα πει αυτό, 19-22. Στο συν 3 πλέον η Περιστέρη Τρέλεμπορκ, 1 και 10 ακόμα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Παυλάκος θα το πάρει το τρίποντο. Δεν θα το βάλει όμως. Ο rebound που θα καταλήξει, μάχες εκεί κάτω από την ρακέτα των Αλεπουδιάριδων. Τελευταίος ακούμπησε ο Παυλάκος, όπως λέει ο Πατάκας, όπως λέει ο ρέφερι. Τα χέρια αυτού πέρασε εκτός η μπάλα και έτσι η κατοχή είναι για τους Πορτοκαλί.
Βαγιανάς στον Δρακόπουλο. Τάτσις προσπαθεί να περάσει ανάμεσα από δύο, βρήκε λίγο χώρο, δεν εκτέλεσε σωστά όμως. Τράκης φεύγει στον ευνηδιασμό, πάει μόνος του μέχρι κοντά στην αντίπαλη ρακέτα. Παύλου ανεβαίνει κάπως η ένταση στις τελευταίες φάσεις. Το φάουλ έχει γίνει από τον Πετρακή. Φάουλ που είναι το τρίτο. Και για τους Αλεβουδιάρδες από τρία έχουν οι δύο ομάδες. Παύλου στην επαναφορά πήρε ο Δρακόπουλος. Άρχισε και πάλι στον Παύλου. Ο Κόπουλος θα το πάρει από την κορυφή. Δεν είναι τελείως άστοχο. 17,1 στο χρονόμετρο. Όλα για τους Αλεβουδιάρδες. Πετράκης. Στα 10 δευτερόλεπτα τώρα για τη χρήση. Θα το πάρει ο Πατάκας στο τρίποντο. Άστοχο όμως, 3 δευτερόλεπτα. Παύλου στο 1, θα προλάβει να εκτελέσει, αλλά πιέστηκε κιόλας αρκετά για να στοχίσει και κάπως έτσι να ολοκληρωθεί και το δεύτερο δεκάλεπτο με το σκορ στο 19-22. Ξεκίνησε μόλις και το τρίτο δεκάλεπτο του μάτς που βρίσκει την Περιστέρη Τρέλεμπορκ να προηγείται πλέον. Μετά το προσπέρασμα που έκανε στην δεύτερη περίοδο, το σκορ βρίσκεται τώρα στα 19-22 υπέρ των Πορτοκαλί. Αλλά έχει εκτός, αλλά παράμενει στα χέρια των Αλεβουδιάριδων. Πήρε ο Παυλάκος, ο οποίος θα εκτελέσει για δύο. 21-22. Παύλου. Δρακόπουλος ήταν κοντά του, το σπήρε την πάσα. Τζίντζας στο πλάι θα εκτελέσει για δύο. Δεν μπαίνει το καλάθι. Πετράκης θα τα βγάλει γρήγορα. Μπροστά την ομάδα του θα πάει μόνος στην προσπάθεια. Αντιαντωνιάδης έχει ελευθερία. Θα σκοράρει, θα κερδίσει και το φάουλ. 23-22. Από την προσπάθεια του Χατζηαντωνιάδη. Ποιος μάζεψε το σκουπίδι. Έδωσε και πάλι το προβάδισμα στους Αλεβουδιάριδες. Έχει και μια συμπληρωματική βολή να εκτελέσει. Θα στοχίσει, επιθετικό rebound νέο για τους γηπεδούχους. Πατάκας. Βαλά έξω στον Παυλάκο, ο Πετράκης. Από την πίεση του Δαλέζου δεν μπορεί να βρει στόχο. Βολεύτηκε κάπως ο Δρακόπουλος, θα κάνει τελικά ο ίδιος το λάθος. Πατάκας, θα εκτελέσει για τρεις, δεν το βάζει. Μιλιώνης, αφού στον Παύλου. Έχει στα δεξιά την επιλογή του Δρακόπουλου, επιλέγει να κρατήσει ο Παύλου. Πάνε δύο αντίπαλοι πάνω του. Παρά λίγο να αποφέρει καρπούς η πίεση, αλλά η μπάλα κατέληξε εκτός και παραμένει στα χέρια των φιλοξενούμενων. Δρακόπουλος. Πήρε ο Δαλέζος. Μένει κοντά ο Δαλέζος, άφησε έξω τώρα στον Δρακόπουλο. Στο τζακ προλάβε το χρονόμετρο, αλλά αυτό είχε στην προσπάθειά του για τρεις πόντους. Κόβεται η πάσα. Μάζεψε ο Δρακόπουλος, ο οποίος κρατάει, περιμένει να έρθουν και συμπαίκτες στην επίθεση. Τζίντζας. Πήρε ο Βαγιανάς. Φτάνει κοντά ο Παύλου και θα σκοράρει κιόλας για το 23-24.
Παύλου, ένας από τους πιο δραστήριους παίχτες της Περιστέλη Τρέλεμπορ σήμερα. Είναι και πάλι το προβάδισμα στην ομάδα του. Από κοντά στο χείο Πατάκας, Χατζιαντωνιάδης προσπάθησε εκεί να κλέψει από τον Τσίτζα. Αλλά η μπάλα είναι για τους φιλοξενούμενους με τον Δρακόπουλο τώρα. Σταματάει την τρίπλα, να ψάχνει την πάσα, βρήκε τον Τσίτζα. Καλέζος. Πήρε ο Μιλιονής. 7 δευτερόλεπτα ακόμα για τους Πορτοκαλί. Μιλιονής σε μια δύσκολη εκτέλεση. Γραφώνει και πάλι την μπάλα ο Παύλου. 2 δευτερόλεπτα, 1. Δεν είχε δει το χρονόμετρο ο παίκτης των φιλοξενούμενων. Πάει στο πλάι και ανανεώνεται ο χρόνος για τους Πορτοκαλί. Μια 14 επίθεση. Ο Παύλου έφτασε κοντά και σκόραρε για το 23-26. Και πάλι ο ίδιος δίνει τη λύση στην επίθεση των φιλοξενούμενων, οι οποίοι πάνε στο συν-3 πλέον. Πατάκας έφτασε κοντά και θα πετύχει το καλάθι. 25-26. Παύλου. Μιλιώνης άφησε τώρα στον Δαλέζο. Και πάλι Παύλου. Μπαίνει ένα σκριν, εκτελεί για 2, δεν το βάζει. Πετράκης. Μπαίνει στα δεξιά. Φτάνει μέχρι μέσα. Δεν μπορεί να τελειώσει καλά τη φάση ο Χατζιαντωνιάδης. Είναι αυτός που πέταξε εκτός την μπάλα. Δύο αλλαγές τώρα για τους Αλεπουδιάδηδες. Τσιώτης και ο Βιολιδάκης πέρασαν τώρα στο μάτς. Δρακόπουλος. Αυτός τον Τσίντζα. Στο έδαφος ο Δαλέζος, καθώς πήγε να τον πιέσει ο Χατζιαντωνιάδης και τον κρέμισε στο παρκέ και δεν είχε το χέρι του. Τάτσις θα περάσει το μάτς τώρα για τους Πορτοκαλί, παίρνει την θέση του Δαλέζου. Δρακόπουλος, με συγχωρείτε, στόχισε από κοντά. Πατάκας κατεβάζει 5 και 50 ακόμα στη τρίτη περίοδο. Φτάνει κοντά σε μια προσωπική ενέργεια ο Πατάκας. 3 άτομα πάνω του με ισωμένα χέρια τον εμπόδισαν να εκτελέσει εύστοχα. Δρακόπουλος. Τσίντας προσπάθει να του φτιάξει χώρο. Τώρα θα πάει μπάλα σε εκείνον. 9 δευτερόλεπτα ακόμα. Τσίντας θα κάνει μια κακή εκτέλεση. Μπάλα θα καταλήξει κατευθείαν έξω. Πετράκης. Άφησε στον Τζιώτη. Χατζιαντωνίου και πάλι στον Γιώτη. Χατζιαντωνιάδης. Αλλά έφτασε στον Πατάκα και πάλι κλέκλεισε καλά η άμυνα των Πορτοκαλί. Χατζιαντωνιάδης δεν θα εκτελέσει σωστά. Δρακόπουλος θα πάρει. Αλλά στον Τάτσι. Και από εκεί στον, τώρα στον Τάτσι με συγχωρείτε. Ο Δρακόπουλος του δώσει την πάσα. Πετράκης. Πάλι σε μια ατομική προσπάθεια, θα καταλήξει μέσα τελικά η μπάλα και θα κερδίσει και το φάουλο παίχτης των Αλεπουδιάρδων, 27-26 πλέον το σκορ με τον Πετράκη. Να δούμε και πάλι το προβάδισμα στην ομάδα του. Στο συν 1 οι Αλεπουδιάρδες τώρα με τον Πετράκη να έχει και μια πολύ να εκτελέσει. Θα τη χάσει. Ο Πατάκας όμως μάζεψε. Νέα 14 τώρα για τους Αλεπουδιάριδες και νέο φόλ από τον Τζίτζα αυτή τη φορά. Αυτό είναι το τρίτο ομαδικό. Τον Πορτοκαλί. Γελιδάκης, ασύ τον Τζιώτη.
αντιεργατεύεται εκείνος, επέλεξε τον Πατάκα. Αυτός θα εκτελέσει για δύο και θα το βάλει κιόλας. 29-26. Μαγενάς. Τσίντζας από την κορυφή, το θέλει, το σουτ θα το πάρει. Δεν μπαίνει όμως το καλάθι. Πέσεις. Άφησε έξω. Θα τρέξει τον Πατάκα. Για τρεις αυτή τη φορά το σουτ του Πατάκα, αλλά είναι άστοχο. Μέσης μάζεψε το μακρύνο εξαιρετικό rebound. Θα πάρει τώρα το σουτ. Δεν θα το βάλει ούτε αυτός. Κακόπουλος. Λιόνις πάει κοντά να του δώσει το screen. Διότις βγαίνει πάνω στον Δρακόπουλο. Βαγενάς πήρε στην κορυφή. Έστηκε στα 8 δευτερόλεπτα τώρα η επίθεση. Ακή η πάσα θα γίνει το κλέψιμο από τον Πετράκη. 2 εναντίον 1. Τελειώνει μόνος του πάσα ο Πετράκης. Υπερδίζει και το φάρο από τον Δρακόπουλο. Ακόμα μια ευκαιρία. Ακόμα μια φορά με συγχωρείτε που ο Πετράκης εκμεταλλεύεται την ταχύτητά του και την εκρηκτικότητά του. Ενώ έχουμε και time out και νέα διακοπή στο μάτς. Στη γραμμή τώρα ο Πετράκης με 3 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμα να απομένουν στην τρίτη περίοδο. Ευσοχή στην πρώτη βολή. Με το 30-26. Κάνει την δεύτερη ο Πετράκης. Αλλά παραμένει όμως στα χέρια των γηπεδούχων. Πατάκας δίνει τη μάχη του. Λέγει να παίξει έξω τώρα. Διότι θα εκτελέσει για 2. Δεν είναι καλό το σου. Αγενάς. Θα το Πετράκης ο οποίος τον πιέζει καλά. Προλαβαίνει ο Τάτσης. Γράψει στον Δρακόπουλο. 14 λεπτά για την επίθεση των Πορτοκαλί. Τάτσης δίνει το σκύλι στον Δρακόπουλο που θα εκτελέσει για 2. Μιλιώνης είναι εκεί για το επιθετικό rebound. Προσπάθησε με έναν από το λέει από να σκοράρει. Πετράκης σταματάει με φόλο Βαγενάς. Και αυτό είναι και το πέμπτο ομαδικό της περιφέρειας Τρέλεμπουργκ. Με τον Πετράκη να πηγαίνει και πάλι στην γραμμή των βολών. Έξω η πρώτη. Παραμένει το 30-26. Πετράκης εκτελεί και την δεύτερη, ούτε τώρα θα του κάνει το χατήρι μπάλα. Αλέζος αν και με δυσκολία κράτησε και έδωσε στον Δρακόπουλο ο οποίος πέρασε. Βλέπει μπροστά του τρεις μαύρες φανέλες. Σε σετ παιχνίδι τώρα πλέον οι φιλοξενούμενοι. Βαγενάς θα βρεθεί στο παρκέ, δεν υπάρχει φάουλ αλλά υπάρχει καλάθι. 30-29. Πολύ δύσκολη η τρίποντη εκτέλεση εδώ τον Βαγενά. Και πλέον στο πόδο και πάλι το μάτς. Πέσεις. Πατάκας. Δεν πέρασε η πάσα από την πολυκοσμία. Δρακόπουλος στον Βαγενά. 1:45 ακόμα στην τρίτη περίοδο. Μια ψηλή πάσα για τον ξεχασμένο κάτω από την αντίπαλη ρακέτα Δαλέζο. Και το προβάδισμα και πάλι στους Πορτοκαλί. 30-31. Πατάκας. Σε τον Πέση. Παλά στη γωνία. Μια τρίποντη εκτέλεση από τον Κιώτη, η οποία δεν είναι καλή. Δρακόπουλος. Μπροστά του ο Γιολιδάκης. Πήρε ο Δαλέζος. Μέχρι στον Βαγενά. Μιλιώνης. Δρακόπουλος θα εκτελέσει για τρεις. Κοντό το σούτ. Ίσα ίσα βρήκε μπάλα στο Στεφάνη. Κατοχή παραμένει στην Περιστέρη Τρέλεμπουργκ. Τρεις αλλαγές τώρα για τους γηπεδούχους. Παυλάκος, Γιουβανάκης και Χατζιαντωνιάδης επιστρέφουν στον παρκέ. Δαλέζος παίρνει και εκτελεί αμέσως. Δεν το βάζει, Πέση έχει φύγει στον ευνηδιασμό. Τα αριστερό λέει από θα τελειώσει καλά, 32-31. Βαγενά, 44 δευτερόλεπτα ακόμα στο 10 λεπτό. Έχουν φάουλ να δώσουν αλεπουδιάριδες, αυτό φωνάζουν και από τον πάγκο.
Μόλις ένα ομαδικό έχουν κάνει οι γηπεδούχοι μέχρι στιγμή στο τρίτο δεκάλεπτο. Λιόνις, 5 δευτερόλεπτα, Δαλέζος από το έξος της βολής. Το χάνει, Ρομπέσης στα 25 δευτερόλεπτα. Φτάσει κοντά, επιχειρεί να βρει τον Γιουβανάκη και τα κατάφερε. Έφυγε εκείνος από τον Βαγενά. Γιολιδάκη θα εκτελέσει για τρεις. Μπάλα στο σίδερο, πάει και πίσω από το ταμπλό. Στα 11,4. Χρόνος τόσο έχει η Περιστέρη Τρελεμπορκ. Βαγενάς τώρα θα ξεκινήσει, θα δεχτεί για το φάουλ όμως από τον Γιουβανάκη. Τα λένε οι δύο παίχτες. Δεύτερο ομαδικό αυτό για τους Αλεπουδιάριδες. 10,1 τώρα στο χρονόμετρο. Τάτσις στα 7. 5 δευτερόλεπτα λιώθηκε η προσπάθειά του. Γιολιδάκη στο 1 δευτερόλεπτο θα πετάξει τη μπάλα, αλλά είναι αδύναμο το σούτου. Φινάλε λοιπόν και της τρίτης περίοδου και το σκορ δείχνει 32-31. Για να μπούμε και στο τέταρτο δεκάλεπτο. 32-31 το σκορ στο σύνενα η Αλεπουδιάριδε στο ντέρμπι. Παραμένει ζωντανό εδώ στο Χρήστο του Αγίου Νικολάου. Θυμίζω ένατη αγωνιστική της Evolution League. Έχασε ο Δρακόπουλος. Λάκος. Πατάκας. Πάρει τελικά το δίποντο. Και το βάζει. Μπέσης πήδηξε ψηλότερα. Προσπαθεί εκεί ανάμεσα στην πολυκοσμία. Νέο επιθετικό rebound για τους Αλεπουδιάριδες. Γιουβανάκης ούτε τώρα θα μπορέσει. Πανωτές χαμένες ευκαιρίες εδώ για τους γηπεδούχους. Βαγενάς. Πιέζει τα σφιχτικά ο Δρακόπουλος. Στο έδαφος ο Γιουβανάκης. Βαγενάς δείχνει να έχει χτυπήσει κι αυτός. Συνεχίζει κανονικά όμως. Δαλέζος θα πάρει ένα δύναμο χτύπ. Μια μακρινή πάσα για τον Παυλάκο, άφησε τον Γιολιδάκη, στα πάσα ίσα από τον Δαλέζο. Πολύ καλή άμυνα από τον ψηλό, τον Πορτοκαλί. Μπάλα στον Παυλάκο. Θα έρθει για το καλάθι των τριών πόντων. (Σομίως) 35-31. Μαγενάς. Πολύ καλή άμυνα από τον Πατάκα. Ποιος θα πάρει τώρα. Ενδιασμός. Αριθμητικό πλεονέκτημα για τους γηπεδούχους. Τρίποντο του Παυλάκου. Άστοχο όμως. Παύλου. Έγινε στον ευνηδιασμό. Θα πάρει την προσπάθεια. Θα πάρει και το επιθετικό rebound. Θα του κάνει το φάουλ. Ο Μπέσης. Όχι, έχουμε επιθετικό φάουλ. Τελικά. Από τον Παύλου. Πετράκης και Χατζη Αντωνιάδης εκτελέχει το μάτς. Τον Πετράκη να πηγαίνει τώρα στην επαναφορά. Ζητάει κάποιον κοντά του για να βάλει μέσα την μπάλα. Ο Πατάκας είναι αυτός που θα πάρει. Ο Βλάκος. Ο Βανάκης. Χαμηλά το φάουλ. Τον Μαγενάν, δεν κάνω λάθος. Ιβανάκης, φόβεται η πάσα. Τον Παύλο, ο οποίος ήταν μπροστά του. Ζητάει κινήσεις από τους συμπαίκτες του, τώρα η μπάλα πάει στον Παυλακό. Πατάκας. Είναι τα βήματα, σηκώθηκε ψηλά, δεν μπορούσε να βρει στόχο.
6.45 ακόμα για το τέλος. Παυλού. Αυσί στον Δρακόπουλο. Και πάλι Παυλού, Τάτσις τώρα. Δρακόπουλος γύρισε, έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Αλλά πάει στο πλάι. Πρώτο ομαδικό αυτό για τους Αλεπουδιάριδες, 1-2 τα ομαδικά. Δρακόπουλος θα εκτελέσει για τρεις. Παυλάκος μάζεψε. Πατάκας. Παγενάς μένει πάνω του. Θα περνάει ο Πατάκας. Κρατάει. Κόπηκε η πάσα από την πολύ καλή άμυνα του Παυλού. Παγενάς. Δρακόπουλος στον Τάτσι. Στα δεξιά βρίσκεται εκείνος. Παγενάς πήρε πριν κόψει ο Βουγιουμπανάκης, ο οποίος τώρα θα αλλοιώσει την προσπάθεια του αντιπάλου του. Χατζιαντωνιάδης αφήνει στον Πετράκη. Κοιτάξτε τώρα στον Γιουβανάκη, θα εκτελέσει για τρεις εκείνος. Δίνει στο σούτ, αλλά αστοχή. Δρακόπουλος. 5.35 ακόμα. Παύλου, άφησε στον Βαγενά μετά από την προσποίηση, θα εκτελέσει αυτός. Τάτσις, νέα 14 επίθεση για τους Πορτοκαλί. Δρακόπουλος, που έδωσε το σκρίνο ο Δαλέζος για να πάει σε εκείνον την μπάλα τελικά. Του γράπωσε όμως, του τη γράπωσε όμως ο Πετράκης. 2-1-2-3. Πετράκης που για να κάνει κάτι εξειδικευμένο. Σε συνέχεια ο Γιωαννάκης κέρδισε το φάουλ από τον Βαγενά, ο οποίος βρίσκεται στο έδαφος. Δεν ξέρω αν το βρήκε άθελα του ο παίκτης των γηπεδούχων. Όμως θα επαναφέρει ο Πετράκης. Θα το πάρει το σούτο ο Παυλάκος. Θετικό rebound του Γιωβανάκη. Και έχουμε τζάμπολ η κατοχή. Είναι και πάλι για τους Αλεπουδιάριδες. Γιωβανάκης. Αυτή εκτέλεση είδε όμως την πορεία της μπάλας ο Γιωβανάκης. Βρέθηκε εκεί και εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία που του δόθηκε. 37-31. Βαγενάς. Σηκώθηκε ο ίδιος, το χάσε. Έχει κάνει φάουλ ο Χατζηαντωνιάδης. Στην προσπάθεια του εκεί να πάρει το rebound από τον Τάτσι. Φάουλ νούμερο 2 αυτό για τους γηπεδούχους. Βαγενάς, Δρακόπουλος με συγχωρείτε. Δύσκολη εκτέλεση. Δικαίη άμυνα από τους Αλεπουδιάριδες. Πάει μόνος ο Πατάκας, θα δεχτεί το φάουλ. Και έχουμε και δύο βολές. Τέταρτο ομαδικό αυτό για, για την περιστέρη Τρελέμπουργκ. Το έχει κάνει ο Βαγενάς, αν προλάβα να δω καλά. Και είναι το πέμπτο δικό του. Κάποιες διαμαρτύριες από την πλευρά. Τον πορτοκαλί. Οι διαμαρτύριες συνεχίζονται από την πλευρά των πορτοκαλί. Τώρα θα περάσει εκτός ο Βαγενάς για να μπορέσει να συνεχιστεί και το μάτς. Η
έξω η πρώτη βολή. Έξω και η δεύτερη από τον Πατακά. Δρακόπουλος. Έφτασε κοντά, σκόραρε, πήρε και το φάουλ. 37-33. Γραμμή ο Δρακόπουλος για τη συμπληρωματική βολή του. Θα την βάλει και αυτή, 37-34. Δύο λιδάκι τώρα, πέρασε εκτός. Πετράκης. Θα εκτελέσει για δύο. Θα μπαίνει το καλάθι, μαζί ο Βαλέζος. Κάνει κοντά ο Δρακόπουλος, δεν μπορεί να εκτελέσει, είναι ευκαιρία. Μαζεύει ξανά ο Μιλιώνης. Πετράκης. Για τρεις από τον Παυλάκο, είναι άστοχο όμως. Παυλού, 3-20 ακόμα. Θα γίνει το κλέψιμο. Πετράκης. Θα χάσει την ισορροπία του στην προσπάθεια να κάνει την προσπίση. Βρέθηκε στο παρκέ, έκανε το λάθος. Έχουμε και διακοπή για time out. Τρία και 13 ακόμα στο παιχνίδι μας. 37-34 το σκορ, στο συν 3 οι Αλεπουγιάδες και η κατοχή για την Περιστέρη Τρέλεμπουργκ. Να δούμε τι μας επιφυλάσσουν αυτά τα τελευταία λεπτά. Παύλου. Συντασσεύεσαι το σκριν. Μαλά έφτασε στον Παύλου και πάλι έξω για τον Δρακόπουλο. 6 δευτερόλεπτα, πάει κοντά εκείνος, δεν τελειώνει καλά, δεν έχει βρει στο φάνη μπάλα. Αλλά θα γίνει και το κλέψιμο από τον Πέση. Ατάκα στον Παυλάκο, ζητάει ξανά. Δεν σκέφτηκε να πάρει κάποιο σουτ. Τώρα εξτρέφει και ο Δρακόπουλος στην άμυνα. Αφήνουν χώρο στο τρίποντο οι γηπεδούχοι. Οι φιλοξενούμενοι, με συγχωρείτε. Δεν το εκμεταλλεύονται όμως οι γηπεδούχοι. Κύλησε η μπάλα στο φάνη, κατέληξε εκτός, Πετράκης μάζεψε. 10 δευτερόλεπτα τώρα. Πετράκης, τα 5. Φτάσε κοντά, πάσαρε στον Πατάκα, τρομερή ασίστ. Το μισό καλά θα ανήκει στον Πετράκη. 39-34 στο συν 5 οι γηπεδούχοι. Παύλου. Αλλάζει κατεύθυνση. Λιτώνει τα βήματα. Στην συνέχεια όμως έγινε η παράβαση. Και έτσι η μπάλα πάει στους Αλεπουδιάριδες. Πέρασε εκτός ο Παύλου για αυτός μια κάποιες ενοχλήσεις. Γυρίζει ο Πατάκας για να ξεφύγει από τον Τζίτζα, θα του κάνει το φάουλ εκείνος. Είναι βολές καθώς έχουν συμπληρωθεί. Τα ομαδικά από την πλευρά των Πορτοκαλί. Μέσα η πρώτη. Τον Πατάκα 40-34. Μέσα έξω η δεύτερη. Έξι τώρα οι γηπεδούχοι. Δρακόπουλος. Από πίσω του Χατζη Αντωνιάδης, εκεί ήρθε σαν την Αλεπού.
Έτσι έκλεψε οι γηπεδούχοι για να βγουν και πάλι γρήγορα, γρήγορα στην επίθεση. Ματιά Αντωνιάδης. Πάει κοντά. Καθαρή άμυνα από τους Πορτοκαλί, Δρακόπουλος. Τρεις παίχτες στην άμυνα, Δρακόπουλος θα το πάρει το τρίποντο, δεν διέστασε. Αλλά στο εξέν. Μπαίνουμε σιγά σιγά και στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Με τους Αλεπουδιάδες έχουν μια υπερδιαφορά 6 πόντων. Ο Μελιώνης θα κάνει τώρα το φάουλ για να στείλει τον αντίπαλο του στη γραμμή. Βλέπω μια διαφωνία στην πλευρά της Περιστέρη Τρέλεμπουργκ για το αν έπρεπε να γίνει όχι αυτό το φάουλ. Μέσα η πρώτη, 41-34. Μέσα και η δεύτερη, 42-34. Απόσταση 8 πόντων πλέον για τους Αλεπουδιάριδες. Και έχουμε time out για την Περιστέρη Τρελέμπουργκ. Από μπροστά θα ξεκινήσει η επίθεση των φιλοξενούμενων. 57 δευτερόλεπτα ακόμα. Δρακόπουλος. Καλή πίεση εδώ από τον Πετράκη. Δρακόπουλος συνεχίζει ο ίδιος με την μπάλα στα χέρια του. Αυτός θα αναλάβει την εκτέλεση. Δεν μπαίνει μέσα η μπάλα. 42-34 παρέμεινε το σκορ. 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Ήταν πίεση από τον πάγκο τον Πορτοκαλί. Χατζη Αντωνιάδης. Πήρε ο Παυλάκος, μισό λεπτό ακόμα στο μάτς, 5 δευτερόλεπτα τώρα για την επίθεση. Ο Παυλάκος θα πάρει το σούτ, θετικό rebound του Πετράκη, δεν θα πει το καλάθι όμως. Δρακόπουλος, 17 δευτερόλεπτα ακόμα, νομίζω δύσκολα. Ανατρέπεται η κατάσταση, μέσα το καλάθι, 42-37. Ίσως και να αδειαστικά, θα δείξει όμως. 13,8 στο ρολόι. 42-37 πλέον το σκόρ επίτα από τον τρίπο του Δρακόπουλου. Μια μακρινή πάσα με στόχο τον Γιουβανάκη. Βγήκε γρήγορα τότε στην αντίπαλη ρακέτα εκείνος. 9 δευτερόλεπτα, 8 έκλεψαν εδώ. Και ξανά οι Αλεπουδιάδες και κάπως έτσι τελειώνει το μάτς. 44-37 πλέον. Ο Δρακόπουλος θα πάρει το τρίποντο, θα το βάλει. Κερασάκι στην τούρτα, 44-40. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται το παιχνίδι. Από το κέντρο, φινάλ λοιπόν, νίκη για τους Αλεπουδιάριδες, οι οποίοι θα επικρατήσουν με 44-40.